Γεια σας φίλοι και φίλες του καναλιού. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα αναλυσίσουμε την επόμενη μέρα του Ολυμπιακού μετά την κατάκτηση της Ευρωλίγκας, να αναφερθούμε σε μεταγραφές και σε όσα άλλα συμβάντα έχουν συμβεί. Ας αρχίσουμε αρχικά με όσους έχουν δει την πόρτα εξόδου από τον Ολυμπιακό. Πρώτος στη λίστα είναι ο Κίναν Έβανς, ο οποίος δεν πρόλαβε να παίξει ούτε ένα μάτς με τον Ολυμπιακό, γιατί στην επιστροφή ξανά τραυματίστηκε. Δεν την άφηνε κανείς να πέρασε αυτή την ευκαιρία. Σφύριγμα. Τραυματισμός. Είναι ο Έβανς στο παρκέ. Κοιτάξτε τις εκφράσεις των φιλάθλων στο ΣΕΦ, αλλά και αυτόν. Ο επόμενος ήταν ο Μόντε Μόρις, ο οποίος είχε 20 λεπτά μέσο όρο με 6,4 πόντους. Ο Κώστας Αντετοκούμπο, ο οποίος έπαιζε βασικός φέτος στον Άρη Θεσσαλονίκης ως δανεικός, θα είναι πια και επίσημα στην ομάδα, αφού ο Βασίλης Σπανούλης επέλεξε να τον κρατήσει. Ο Σακίλ Μακισίκ είναι ο επόμενος, ο οποίος μετά από 4 χρόνια θα αφήσει το λιμάνι και θα πάει να παίξει στην Turk Telecom. Ο Φρανκ Ντιλικινά ήταν ο επόμενος, ο οποίος άφησε τον Ολυμπιακό σε 20 αγώνες με 17,4 λεπτά μέσο όρο και 8,4 πόντους. Ο Γιώργος Τανούλης, ο οποίος έπαιζε δανεικός στο Μαρούσι, έφυγε και πήγε στον Άρη Θεσσαλονίκης μαζί με τον Κώστα Αντετοκούμπο. Ο Άλεκ Πίτετερς ήταν ο επόμενος που έφυγε από τον Ολυμπιακό παρά τις προσπάθειες από τους οπαδούς του Ολυμπιακού να τον πείσουν και να μείνει στο λιμάνι. Τελευταίος στη λίστα ήταν ο Μουσταφά Φάλο, ο οποίος πήγε στον Παναθηναϊκό, όπως και είπαμε στο προηγούμενο βίντεο. Ο Ολυμπιακός όμως δεν έδιωξε παίκτες, αλλά και πήρε. Αρχικά απέκτησε τον Μοντέρο από την Βαλένθια. Στην περσινή Ευρωλίγκα είχε σε 35 αγώνες 21,9 λεπτά μέσο όρο και 15,5 πόντους ανά παιχνίδι. Επίσης πήρε τον Γκόντι Μιλέρ Μακιντάρ από τον Ερυθρό Αστέρα. Σε 20 αγώνες είχε 21,1 λεπτά ανά παιχνίδι και 9,8 πόντους. Όμως είχε και δύο πολλές σημαντικές ανανεώσεις. Αρχικά ανανέωσε τον Κώστα Παπα-Νικολάου για 2 χρόνια. Τελευταίος στη λίστα ήταν ο προπονητής του Ολυμπιακού, ο Γιώργος Μπαρτζόκας, ο οποίος ανανέωσε για 3 χρόνια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, sub και να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται οι ειδοποίησεις για όλα τα καινούργια βίντεο